Όποιος μπήκε στη μύτη της μεγάλης Μάτζικα δεν μπόρεσε να βγει ζωντανός ποτέ. Και θα γλιτώσουν τώρα τα μικρά ανόητα στρουμφάκια. Με κάνανε ρεζίλι. Καταστρέψανε το μαγικό μου μενταγιόν. Με κάνανε να χάσω μία από τις 9 ζωές μου. Μα ευτυχώς έχω άλλες 8 ζωές για να πάρω την εκδίκησή μου. Ναι, λοιπόν, τι έλεγα? Ναι, λίγο βήξιμο νυχτερίδας. Λίγο σάλιο από βάτραχο και βουάλα. Τι άρωμα. Στην υγειά σας, στρουμφάκια μου. Αν γίνεται κακό με υγεία. Τα κατάφερα! Έγινα στρουμφάκι! Γιουπί! Ζήτω! Αριστούργημα! Στις μεταμορφώσεις είμαι μανούλα! Μόνο λείπει η ουρίτσα τους! Φτού! Θα φτιάξω μια ψεύτικη μου! Πιανού αμαρτίες πληρώνω τέλος πάντων! Αυτό το μπιζέλ είναι ό,τι πρέπει. Θέλει μόνο λιγουλάκι βάψιμο. Ωραία, και τώρα λίγη κόλλα. Έτσι, έκτακτα. Και ορίστε, ποιος με πιάνει τώρα? Και τώρα μου μένει μονάχα να βρω ένα στρουμφάκι. Πού να πάω? Το βρήκα, θα πάω στο στρουμφοδάσος. Είναι ένα τόσο απέσι ευτυχισμένο δάσος. Σίγουρα τα στρουμφάκια θα έρθουν ανυποψίαστα τα χρυσά μου. Αχ, η ζωή είναι τόσο ωραία. Να το πρώτο θύμα. Το πράγμα. Ελάτε, ώρα για φαγητό! Έχω και μια πίτα. Έχεις και τίποτα άλλο? Να πάρω λίγο αέρα, Καλέ εδώ έχει μπουγάδα. Μουσκεμα τα έκανα πάλι. Ορίστε, αυτή θα γίνει η γέφυρα των στεναγμών που λένε. Σημαντική ημέρα. Χάρη στη δουλειά που κάνατε με υπομονή και επιμονή, αποκτήσαμε αυτή τη γέφυρα που θα μας επιτρέπει να περνάμε απέναντι. Ναι, για περάστε να δούμε πώς περνάτε. Και τώρα η μεγάλη έκπληξη που δεν την περιμένατε. La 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 la. Σίγουρα κάποιος ηχαμένο χαζοχαρούμενο στρουμφάκι με σαμποτάρισε. Θα εκραγώ, σας λέω. Εσύ εκεί πέρα σταμάτα τη γυμναστική και έλα μαζί μας. Πρέπει να βρω άλλο σχέδιο σατανικό, γιατί αλλιώς θα σκάσω. Βοήθεια! Κρατήσου καλά από το σκηνή, Προκόπη. Εμπρός, παιδιά μου. Είστε όλοι εντάξει? Πνιγήκατε πολύ. Όχι, πληγήκανε λίγο. Αναρωτιέμαι ποιος δεν ήθελε να ανατινάξει τη γέφυρά μας. Κρατηθείτε για να μην πέσετε. Το σημερινό ατύχημα στη γέφυρα δεν ήταν ατύχημα. Έλα. Κάποιος θέλει να μας τρομφήσει. Να μας τρομφήσει. Να μας τρομφήσει? Γιατί να μας τρομφήσει, τι το κάνανε δηλαδή? Κάποιος έχασε την ουρίτσα του. Η δικιά μου ευτυχώς είναι στη θέση της. Μπαμπαστρούφ, κοίταξε τι βρήκα. Τώρα καταλαβαίνω. Υπάρχει κατάσκοπος ανάμεσά μας. Για γύρνα λίγο. Αχ, γιατί με τσίμπησες? Για να δω αν η ουρά σου είναι αληθινή. Ένας κατάσκοπος δεν θα φώναζε όπως εσύ. Εμπρός τώρα, φώναξε και τους άλλους. Το βρήκα. Απόψε όταν όλοι θα κοιμούνται θα βάλω φωτιά να κάψω όλο το χωριό. Πού πας, έλα γρήγορα. Ο παπάς Τρόμπ θέλει να μας πει κάτι σοβαρό, παιδάκι μου. Παιδιά, ένας από εμάς είναι κατάσκοπος. Και δεν φτάνει αυτό, έχει και ψεύτικη ουρά. Αμάν. Για να δω την ουρά σου. Ναι, κι εγώ να τη δω την ουρά Για να δω, σου. για γύρνα. Για γύρνα, Το έλεγε ότι θα έφευγα με τα 4.
Σταμάτα! Παιδιά, αυτός είναι ο κατόσκοπος! Στάσου! Είσαι. Είμαι η Μάτζικα, η πεντάμορφη μάγισσα. Μου. Γρήγορα, γρήγορα, παιδιά, πρέπει να σπάσουμε την πόρτα. Αχ, και λίγο ακόμα σάλια από βάτραχο και... Εμείς ψηλώσαμε, εσύ κότεινες. Μην πλησιάζεις, μη μου μιλάς.